Τι deck θα μας δείξεις? Θα σας δείξω το χειρότερο deck, Runic Stan. Καταρχάς έκανες top, να το πούμε και αυτό. Ναι, έκανα top στον Πειραιά και πήγα να κάνω top στον Πέτρο. Το τελευταίο game μου το έδωσε ευτυχώς ένας καλός μου φίλος, ο Ζανούκος. Απλά δεν βγήκα θέση. Άντε να ξεκινήσω και να τελειώνω. Για δείξε μας το deck profile. Λοιπόν, τα τέρατα είναι απλά 3 Inspector Border. Ναι, πάρα πολλά τέρατα. Υπερβολικά πάρα πολλά. Normal Summon, κάνω As. Δεν μπορείς. Γιατί? Το άλλο το Spirit είναι αξίζει να το παίξει main. Όχι, γιατί απλά ο Border μένει πεδίο. Το Border είναι καλή κάρτα. Το Spirit έρχεται χέρι. Οκ. Πάμε στις spells, γιατί πολλά ήταν τα τέρατα. Πάμε στις Runic. 2 Fountain, Ναι. 3 Tip, 3 Slumber, 3 Flash and Fire, 3 Freezing Curses, 3 Distraction, 1 Smithing Storm με ένα Droplet. Οκ. Κλασικά όλα αυτά. Αυτό είναι απλά για γρήγορο deck out, αυτό είναι πιο γρήγορο deck out. Οκ. Το deck, λόγω ότι το έχει το καλύτερο utility, μπορεί να κάνει καλή δουλειά. 1 Desires, Ναι. 3 Duality. Δεν αξίζει δεύτερο desires. Όχι, προτιμώ να έχω τις runic κάρτες στο deck μου. Αυτά θέλω να γίνουν Upstart Goblin, γιατί με το Duality Going Second δεν σε παράξενα. Ναι. Card of Demise, Προφανώς. Draw 3, Card Scanner. Έτσι έχασε το τελευταίο game, επειδή απλά έκανα Card Scanner και επειδή ο αντίπαλος βρήκε Lightning στο bottom του deck, έχασα. Οκ. 2 Dimensional Fissure. Δεν αξίζει τρίτο. Ποτέ, το 2 είναι το καλύτερο. Οκ. Το Dimensional Fissure είναι κυριολεκτικά Protect, δεν τρώμε Failure, δεν τρώμε Droll, δεν τρώμε τίποτα. Κόβει και τα Blue Eyes. Ναι, δεν τρώμε περίπου τίποτα. Οι δύο τελευταίες είναι One Day of Peace και το τρίτο Fountain. Ναι. Το One Day of Peace εναντίον Τεπάι κάνει δουλειά. Οκ. Στις traps 2 Synchro Zone. Ναι. Κυριολεκτικά απλά λες στον αντίπαλο που δεν κάνεις attack. Δεν έχει κάτι άλλο. Σε αυτό το format δεν είναι καλύτερο να παίξεις Messenger of Peace. Όχι, λόγω ότι τρως το damage και δεν θες να τρως και το απλά το Synchro Zone δεν υπάρχει μόνο το Blue Eyes, δεν το σκέφτονται αυτό. Υπάρχει ας πούμε και το Malice και το Raziel, κομπλεφί πάρεις το Raziel αυτό, τι κάνεις. There can only be one, Gozen, Skildry και Rivalry. Μας τα έχουν κάνει limit, τι να κάνουμε. Εκτός που δεν υπάρχει το Summon Limit, πάλι καλά. Αν υπήρχε θα παίζαμε ακόμα καλύτερα. Και 2 Tyrant Tyrant. Τα 2 Skildry είναι αυτά. Βέβαια να τους κάνεις 2 τέρατα, Ναι, απλά το κάνεις με το Sleipnir, δεν σε ενδιαφέρει. Οκ. Πάμε στο 40 έξω. κάρτες στο deck. Φυσικά. 40, οκ. Άμα πάμε 41, είμαστε λίγο παράξενοι. Οκ. 3 Hugin, αναρωτιέμαι γιατί. Προφανώς. Είναι καλή κάρτα. 3 Gary, απλά για να κάνουμε recycling το Αυτό Fountain. ξέρεις, πολύ σπάνια τους φέρνεις, Αυτός είναι άμα πάει ο αντίπαλος Battlefield και δεν έχω σύγκροσο, να σπάσω και να πω Rocky Fountain άμα θέλω για recycling πin. Οκ. 2 Funks, είναι πολύ δύσκολο να έρθει αυτή η κάρτα. Ο μόνος λόγος, ο μόνος σενάριο που το έκανα αυτό ήταν απλά για να πάρω μια quick play για να παίξω. Και απλά μπανάρει 2. 3 Moonin, άμα κυριολεκτικά κάνεις αυτό και κερδίζεις χρόνο, δεν έχει κάτι καλύτερο. Εγώ παίζω 2 Sleipnir, μου αρέσει πάρα πολύ το 2. 2 δεν είναι πολύ, μία νομίζω παίζουν. Συνήθως παίζουν μία, εμένα μου αρέσει το 2 λόγω ότι απλά κάνεις Sleipnir Ναι. και έχεις να παίξεις. Και επειδή έχω αμερικάνικο απλά μου αρέσει να φλεξάρω. Οκ. Ένα Cowboy, είναι ο χρόνος Για τον χρόνο, ναι. και ένας τυφώνας. Απλά για να μπορείς να μεγάλεις την αουτάρα με τα μεγάλα boots. Οκ. Side deck. Να δούμε. Η καλύτερη κάρτα στο format, Shifter, προφανώς. η δεύτερη καλύτερη κάρτα στο format, Πορνόγερος, ναι. η τρίτη καλύτερη κάρτα στο deck. Ναι, για να κερδίσεις από χρόνο. Πάμε going second Ναι. και πάμε going second. Οκ. Ευχαριστούμε για τον deck σου. Τίποτα.